πρώτη γραμμή, θα μπει στην πρώτη τη γραμμή και ήρωας θα γίνεις. Εκείνος δεν μιλάει πολύ, του είναι μεγάλη στολή, του είναι μεγάλη στολή και βάσανο οι αρβίλες. Το ελπατήριο που του μάθα να λέει είναι μονότονο και του έρχεται να κλαίει, είναι μονότονο και του έρχεται να κλαίει. Το ελπατήριο που του μάθα να λέει. Δεν του γράφε ποτέ κανείς, τις νύχτες ξύπναγε νωρίς, τις νύχτες ξύπναγε νωρίς και μίλαγε για λάθος. Μια μέρα έγινε σκουπί, πέταξε πέρα τη στολή, πέταξε πέρα τη στολή και έκλαψε μονάχος. Το ελπατήριο που του μάθα να λέει είναι μονότονο και τρέπεται να κλαίει, είναι μονότονο και τρέπεται να κλαίει. Το ελπατήριο που του μάθα να λέει, το ελπατήριο που του μάθα να λέει είναι μονότονο και τρέπεται να κλαίει, είναι μονότονο και τρέπεται να κλαίει. Το ελπατήριο που του μάθα να λέει. Ζούσε κάποτε στον κόσμο τον αγιάτρευτο ένα γόρι ξεχασμένο και απροστάτευτο. Είχε ένα μικρό ταμπούρλο και το βάραγε, την ψυχή βασανισμένη να τα άραγε. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, η γειτονιά του δεν το κράταγε. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, τους δρόμους πήρε και περπάταγε. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, καπνός τριγύρω δεν φαινότανε. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, μα κάπου πόλεμος γινότανε. Τι τα θέλει τα βιβλία και τα γράμματα, σ' όλους έρχονται μια μέρα τα γεράματα. Τι τα θέλει τα παλάτια, τα μαλάματα, η ζωή κυλάει με δάκρυα και με κλάματα. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, κανένας τόπος δεν το χώραγε. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, στις έρημιες μακριά προχώραγε. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, ούτε ένα φύλλο δεν κουνιότανε. Ταμ-ταμ, ταμ-ταμ, μα κάπου πόλεμος γινότανε. Νύχτα μέρα περπατούσε ασταμάτητα σε λαγκάδια φουντωμένα δάση απάτητα.
χαζοί. Πίναν παρέα δυο χαζοί και λέγαν τα δικά τους. Λέγανε για τους πολιτικούς πως μοιάζουν σαν τους ποντικούς που τρώνε τα παιδιά τους. Στο διεθνές το μαγαζί μονολογούσαν οι χαζοί για τη ζωή στο κρίμα. Πως είναι ντροπή όλου του κόσμου οι σοφοί να πουλήθουν στο χρήμα. Και ένας νέος μοναχός αφουγκραζόταν σκεπτικός παραμερά πιο πέρα και λέγε να ήταν χαζοί όλοι οι άνθρωποι στη γη θα βλέπαμε άσπρη μέρα. Στο διεθνές του μαγαζί γίνανε φέση οι χαζοί και λέγανε πως φτάνει, πως κάθε πόλεμο στη γη το κάνουν οι λαθρέμποροι και οι βιομηχάνοι. Στο διεθνές το μαγαζί μιλούσαν οι δυο χαζοί για αγάπη και ειρήνη. Κι όμως οι άσοφοι σοφοί αφήνουν νηστικούς στη γη και πάνε στη σελήνη. Και ένας νέος μοναχός αφουγκραζόταν σκεπτικός παραμέρα πιο πέρα και έλεγε να ήταν χαζοί ότι οι άνθρωποι στη γη θα βλέπαμε άσπρη μέρα. Στο διεθνές το μαγαζί γελούσανε οι δυο χαζοί, λέγανε αστεία. Λέγαν πως ψέμα αν θες να πεις, αν θέλεις να γελά κανείς, λέγε δημοκρατία. Στο διεθνές το μαγαζί, αφού τα ίδια οι χαζοί τα είπαν και ένα γέρι, λέγαν πως θα έρθει η στιγμή να αγκαλιαστεί όλη η γη με τ' άσπρο περιστέρι. Και ένας νέος μοναχός αφουγκραζόταν σκεπτικός